Αγαπητοί μου φίλοι, το αντικείμενο που θα εξετάσουμε σήμερα είναι ο απλός κοινός αναπτήρας. Αποτελεί τον πλέον εύκολο τρόπο για να ανάψουμε μία φωτιά. Φανταστείτε ότι είστε κουρασμένος, ταλαιπωρημένος, πιθανόν τραυματισμένος, κάνει κρύο και η βροχή πέφτει ασταμάτητα. Το μόνο πράγμα που σας απομένει είναι να ανάψετε μία φωτιά εύκολα και γρήγορα. Όλοι μας έχουμε πάνω μας έναν αναπτήρα. Ο αναπτήρας που πωλείται αυτή τη στιγμή από τα καταστήματα για λόγους ασφαλείας και προκειμένου να αποτρέψει το ακούσιο άναμά του από μικρά παιδιά, στο πάνω μέρος του φέρει ένα μεταλλικό έλασμα το οποίο εμποδίζει την ελεύθερη πρόσβαση και κατ' επέκταση το εύκολο άναμα του αναπτήρα. Αυτό ακριβώς το έλασμα μπορεί να αποτελέσει έναν παράγοντα ανασταλτικό τη στιγμή που εμείς θα θελήσουμε να ανάψουμε τη φωτιά μας. Άρα λοιπόν αυτό το έλασμα πρέπει να το αφαιρέσουμε με τέτοιο τρόπο και ασφάλεια, ώστε και ο αναπτήρας μας να είναι λειτουργικός, αλλά και εμείς να μπορούμε να επιτύχουμε το σκοπό μας. Ο τρόπος για να αφαιρέσουμε το έλασμα αυτό είναι εύκολος. Θα χρειαστούμε ένα πολυεργαλείο ή οτιδήποτε άλλο αιχμηρό και από μέσα θα τραβήξουμε ένα μικρό εργαλείο. Μπορούμε να πούμε και ένα κατσαβιδάκι. Θα πάμε στο πάνω μέρος του αναπτήρα και θα διαπιστώσουμε ότι έχει ακριβώς εδώ δύο μεταλλικά μικρά ελάσματα. Αυτά θα τα ανασηκώσουμε προσεκτικά. Ένα και ένα δύο. Φροντίζουμε να πιέζουμε και το έλασμα προς τα κάτω ώστε να διευκολύνει το ανασήκωμα. Αφού σηκώσουμε αυτές τις δύο μεταλλικές άκρες, θα έρθουμε στο πίσω σημείο του αναπτήρα και με το μικρό μας κατσαβιδάκι θα τραβήξουμε σιγά σιγά το έλασμα και θα αφαιρεθεί με ασφάλεια. Πλέον ο αναπτήρας μας μπορεί να επανέλθει στην προηγούμενη κατάσταση, να κατεβάσουμε τα δύο μικρά ελάσματα και πλέον το άναμα του αναπτήρα μας είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι ήταν όταν είχε αυτή την ασφάλεια. Όπως βλέπετε λοιπόν, ο βαθμός δυσκολίας έχει μηδενιστεί και ο αναπτήρας μας είναι λειτουργικός και ανάβει. Αυτά ήθελα να μοιραστώ απόψε, αγαπητοί μου. Σας ευχαριστώ και σύντομα θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά και να παραμένετε ασφαλείς.